Σας έχει τύχει ποτέ να μιλήσετε με κάποιον μέσω ίντερνετ και στη συνέχεια να ανακαλύψετε ότι σας έλεγε ψέματα για το ποιος ήταν? Τότε ενδέχεται να έχετε πέσει θύμα catfishing. Ο όρος αυτός παραπέμπει στο ψάρεμα και το γατόψαρο. Ωστόσο, μεταφορικά σημαίνει εξαπάτηση και δόλωμα και χρησιμοποιείται για να περιγράψει δόλιες ερωτικές σχέσεις, χωρίς ωστόσο αυτό να σημαίνει ότι αφορά αποκλειστικά τέτοιου είδους σχέσεις. Αντιθέτως, το άτομο που κάνει catfishing μπορεί να θέλει να σας προσελκύσει για επαγγελματικούς σκοπούς, όπως για να συνάψετε μία συνεργασία. Ακόμη και αν συνεργαστείτε όμως με αυτό το άτομο, δεν θα το δείτε ποτέ από κοντά. Το άτομο που διαπράττει την απάτη είναι ο λεγόμενος catfisher. Λόγω της ευρέως διαδεδομένης δημοτικότητας του όρου, το catfishing έχει γίνει συνώνυμο με απλές πράξεις παραποιημένης παρουσίασης ή εξαπάτησης. Πρόκειται για έναν όρο εμπνευσμένο από το αμερικανικό TV show Catfish, που αναφερόταν στις αλήθειες και τα ψέματα της online γνωριμίας. Τι είναι όμως το catfishing? Το catfishing είναι η πράξη κατά την οποία κάποιος εξαπατά ένα άτομο στο διαδίκτυο, παρέχοντας fake λογαριασμό, ταυτότητα, φωτογραφίες και άλλες πληροφορίες σχετικά με τη ζωή του. Πρόκειται για ένα φαινόμενο που συναντάτε πιο συχνά στα social media και σε sites γνωριμιών. Αναρωτιέστε γιατί κάποιος μπορεί να εφαρμόσει το catfishing? Οι λόγοι είναι πολλοί. Κάποιοι από αυτούς είναι οι προσωπικές ανασφάλειες, οι ψυχικές ασθένειες, η επιθυμία απόκρυψης ταυτότητας για κακόβουλους σκοπούς, η εκδίκηση, η παρενόχληση, καθώς και η εξερεύνηση της σεξουαλικής ταυτότητας. Ας δούμε όμως πιο αναλυτικά κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις. Όπως αναφέραμε, κάποιος μπορεί να επιλέξει το catfishing επειδή έχει ανασφάλειες. Μπορεί για παράδειγμα να θεωρεί τον εαυτό του άσχημο ή ασήμαντο και να αισθάνεται πιο άνετα χρησιμοποιώντας τις φωτογραφίες ή την ταυτότητα κάποιου άλλου που θεωρεί ότι είναι πιο ελκυστικό στα μάτια του κόσμου. Επιπλέον, κάποιος μπορεί να πάσχει από μια ψυχική ασθένεια και να διστάσει να αποκαλύψει τον πραγματικό του εαυτό, γιατί ίσως φοβάται την κριτική ή την προκατάληψη προς το πρόσωπό του. Ας πούμε, κάποιος που πάσχει από κατάθλιψη μπορεί να έχει πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση και να αισθάνεται σαν να μην είναι αρκετά καλός. Παρουσιαζόμενος όμως σαν κάποιος άλλος, θα νιώθει πιο άνετα να επικοινωνήσει με κάποιον χωρίς να φοβάται τίποτα. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές συνθήκες που μπορούν να κάνουν τους ανθρώπους να αισθάνονται ότι ο μόνος τρόπος να επικοινωνήσουν με κάποιον είναι να προσποιηθούν ότι είναι κάποιοι άλλοι. Πολύ πιθανό είναι επίσης το ενδεχόμενο κάποιος να κρύβει την πραγματική του ταυτότητα, έχοντας ως απότερο στόχο να αποσπάσει χρήματα από το θύμα του. Ένας ακόμη λόγος που οδηγείται κάποιος στο catfishing είναι η θέλησή του να εκδικηθεί προηγούμενους συντρόφους ή άλλα άτομα. Σε αυτή την περίπτωση, ο catfisher δημιουργεί ψεύτικους social media λογαριασμούς, όπου χρησιμοποιεί τις φωτογραφίες και τις πληροφορίες του ατόμου που θέλει να εκδικηθεί για να το ταπεινώσει ή να βλάψει τη φήμη του. Μπορεί επίσης να χρησιμοποιήσει fake ταυτότητες για να παρασύρει το άτομο σε μια ψεύτικη σχέση, ώστε να το βλάψει συναισθηματικά. Ένας catfisher μπορεί να έχει επίσης ως στόχο και την παρενόχληση ενός ή περισσότερων ατόμων. Αυτό το είδος απάτης είναι επίσης ένα μέσο που βοηθά κάποιον να εξερευνήσει τη σεξουαλική του ταυτότητα. Όταν κάποιος είναι μπερδεμένος με τη σεξουαλικότητά του, μπορεί να δημιουργήσει ψεύτικα προφίλ. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να θέσει την προτίμησή του στο διαδίκτυο, χρησιμοποιώντας μια ταυτότητα διαφορετική από τη δική του. Αναρωτιέστε αν έχετε πέσει θύμα catfishing? Υπάρχουν ορισμένες βασικές ενδείξεις που μπορεί να σας δώσουν την απάντηση. Ένα πρώτο σημάδι που σας δείχνει ότι μιλάτε με έναν catfisher είναι ότι η διαδικτυακή σας σχέση προχωρά γρήγορα. Οι πραγματικές σχέσεις, τόσο διαδικτυακά όσο και προσωπικά, χρειάζονται χρόνο για να αναπτυχθούν. Οπότε, αν κάποιος σας εξομολογηθεί την αγάπη του χωρίς καν να έχετε συναντηθεί, θα πρέπει να προβληματιστείτε. Παράλληλα, επικοινωνείτε με αυτό το άτομο μόνο μέσω μηνυμάτων, ενώ ενδέχεται επίσης να διαπιστώσετε ασάφειες σε όσα σας λέει. Δώστε επομένως προσοχή σε όσα σας αφηγείτε για τη ζωή και τις εμπειρίες του. Εάν οι ιστορίες του είναι υπερβολικές ή απλώς δεν φαίνονται λογικές, πρέπει να ανησυχήσετε. Πόσες φορές έχετε πει για κάποιον πως είναι πολύ καλός για να είναι αληθινός? Να έχετε υπόψη ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν ελαττώματα. Οπότε, αν κάποιος σας φαίνεται τέλειος, ίσως η πραγματικότητα είναι διαφορετική από αυτό που φαντάζεστε. Ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο είναι ότι ο catfisher μπορεί να σας ζητήσει να του δώσετε χρήματα. Επομένως, εκεί θα πρέπει να υποψιαστείτε ότι κάτι δεν πάει καλά. Γενικά, δεν πρέπει
πρέπει ποτέ να στέλνετε χρήματα σε κάποιον του οποίου την ταυτότητα δεν μπορείτε να επιβεβαιώσετε. Επιπλέον, ο catfisher μπορεί να σας πει ότι ταξιδεύει συνεχώς και ότι λόγω της δουλειάς του δεν έχει χρόνο να μιλήσετε, πόσο μάλλον με βίντεο κλήση. Έναν catfisher που μένει κοντά σας θα είναι πιο εύκολο να τον εντοπίσετε εάν αρνηθεί να σας συναντήσει. Εάν όμως μένει μακριά, μπορεί εύκολα να το χρησιμοποιήσει αυτό επανειλημμένα ως δικαιολογία για να μην βρεθείτε. Ειδικά αν το προτείνετε βίντεο κλήση και σας αρνηθεί, τότε να είστε σίγουροι ότι κάτι κρύβει. Όσον αφορά το προφίλ του στα social media, ένα τέτοιο άτομο συνήθως έχει ελάχιστους φίλους ή πολλούς φίλους του αντίθετου φύλου. Παράλληλα, μπορεί να έχει ελάχιστες φωτογραφίες, ενώ ενδέχεται επίσης να ανεβάζει φωτογραφίες άλλων. Το τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό σημάδι που κρούει τον κόδωνα του κινδύνου είναι το να αποφεύγει κάποιος να σας συναντήσει από κοντά. Η face-to-face συνάντηση είναι ο εφιάλτης του catfisher, αφού έτσι θα αποκαλυφθεί η ψεύτικη ταυτότητά του. Τι μπορείτε να κάνετε για να μην πέσετε θύμα catfishing? Αρχικά θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Όταν μιλάτε στο διαδίκτυο με κάποιον που δεν γνωρίζετε, να είστε λίγο καχύποπτοι, ειδικά αν έχετε μόλις αρχίσει να μιλάτε μαζί του ή δεν έχετε αποδείξεις ότι είναι αυτός που λέει. Επίσης, να μην δώσετε ποτέ χρήματα αν σας το ζητήσει, καθώς και να προσέχετε τι στέλνετε, είτε πρόκειται για μηνύματα είτε για φωτογραφίες. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε αν αμφιβάλλετε για κάποιον είναι να μιλήσετε σε ένα άτομο που εμπιστεύεστε πραγματικά. Πείτε του για τις ανησυχίες σας, καθώς μπορεί να σας βοηθήσει να εντοπίσετε τυχόν κόκκινες σημαίες που ίσως δεν έχετε παρατηρήσει. Τέλος, μην διστάζετε να κάνετε όσες ερωτήσεις χρειάζεστε για να αισθανθείτε άνετα να μιλήσετε με κάποιον. Εάν έχετε να κάνετε με catfisher, μπορεί να μην είναι σε θέση να απαντήσει σε όλες σας τις ερωτήσεις. Ενδέχεται επίσης να παρατηρήσετε κάποια κενά σε όσα σας λέει. Θα πρέπει ωστόσο να αναφέρουμε ότι το catfishing μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για καλό σκοπό. Για παράδειγμα, οι αστυνομικές αρχές χρησιμοποιούν catfish accounts για να συλλάβουν εγκληματίες ή sexual predators σε παυτοφόρο. Αυτό είναι μία ακόμα απόδειξη ότι κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις. Εκτός από το catfishing, υπάρχουν και άλλες παρόμοιες απειλές κρυμμένες στα social media και τα sites γνωριμιών. Πολλοί από εσάς ίσως έχετε ακούσει τους όρους dogfishing, ghosting, zombieing και walkfishing. Το dogfishing αναφέρεται σε ένα άτομο που ποζάρει σε μια φωτογραφία μαζί με ένα σκύλο που δεν είναι δικός του, με στόχο να προσελκύσει φιλόζωους για να βγει μαζί τους. Το ghosting αναφέρεται σε όσους μιλούν στο διαδίκτυο κανονικά και ξαφνικά εξαφανίζονται σαν φαντάσματα. Συνήθως μπλοκάρουν όποιους μιλούν και γίνονται καπνός. Υπάρχει και το soft ghosting, στο οποίο κάποιος εξαφανίζεται χωρίς να μπλοκάρει. Ένα άλλο φαινόμενο είναι το zombieing, που είναι ένα βήμα παραπέρα από το ghosting. Αφορά όσους εξαφανίζονται ξαφνικά και κάποια στιγμή αποφασίζουν να επικοινωνήσουν και πάλι. Ο όρος είναι εμπνευσμένος από τα ζόμπι. Όσον αφορά τον όρο walkfishing, αυτός χρησιμοποιήθηκε πρώτα από τη Σερένα Σμιθ του αμερικανικού Vice και περιγράφει το άτομο που προσποιείται ότι έχει πιο προοδευτικές ιδέες από αυτές που έχει πραγματικά. Μπορεί δηλαδή να λέει ψέματα για τις πολιτικές του ιδέες, τις απόψεις του για την κλιματική αλλαγή, αλλά και για ζητήματα κοινωνικής δικαιοσύνης που κινούνται συνεχώς στη δημόσια συζήτηση και το οικοσύστημα των social media. Πολλοί ισχυρίζονται ότι το walkfishing μπορεί να αποδειχθεί πολύ πιο επικίνδυνο από το catfishing. Αυτό συνδέεται με το γεγονός ότι κάποιος κάνει επίτηδες walkfishing με στόχο να πείσει τους άλλους ότι μοιράζονται τις ίδιες ουσιαστικές αξίες. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα φαινόμενα που παρατηρούνται στα social media και τα sites γνωριμιών. Επομένως, πρέπει να προσέχετε πολύ με ποιους συνομιλείτε, αλλά και ποιους εμπιστεύεστε.